Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, σας χαιρετώ και σας καλωσορίζω και πάλι στην κουζίνα μου και στο κανάλι μας. Σήμερα, Μιχάλη, θα κάνω ένα ωραίο ψωμάκι. Τι νομίζεις? Από τα υλικά. Τυρόψωμο. Εγώ το συνδυάζω πάρα πολλά με το καρπούζι, το πεπόνι, τη λούντζα, ο δε εγγονός, ο μικρός Μιχάλης ο εγγονός. Του κόβω μικρά κομματάκια από τυρόψωμο. Και το κρατάει και το μασουλάει και αν του πέσει κανένα ψίχουλο αμέσως θα το πάρει να το φάει και γύρω. Δεν αφήνει τίποτα. Και εύκολο, πανεύκολο. Είναι και ωραίο εμφανισιακά. Πολλά ωραίο, να το δείτε στη συνέχεια πώς το φτιάχνω. Υγεία σας. Φτιάξτε το κι εσείς φίλοι και φίλες, ακριβώς όπως μας έδειξε σήμερα η Ελίζα, και θα απολαύσετε έναν υπέροχο τυρόψωμο. Εγγυημένα. Βέβαια. Μετρημένα στην τρίχα όλα, φίλες μου. Απλώς να παρακολουθήσετε από την αρχή μέχρι το τέλος στο βίντεο. Και να είσαστε και προσεκτικές. Δε τι ωραίο το τυρί μέσα. Και το ψωμί είναι ζυμώθηκε ωραία. Δε τα τυριά, Μιχάλη. Απλούσιο. Φίλες μου, θέλετε να βάλετε πιο λίγο τυρί, μπορείτε να βάλετε πιο λίγο τυρί. Εγώ κάνω τυρόψωμο, θέλω να είναι τυρόψωμο. Μην ξεχάσετε να δώσετε like σε αυτό το βίντεο, να το έχετε στα αγαπημένα σας και να το βρίσκετε όποτε θέλετε να φτιάξετε αυτόν το υπέροχο τυρόψωμο στα πολύ γρήγορα. Μέχρι να κάνω τις άλλες τους δουλειές είναι έτοιμο και το τυρόψωμο. Με τόσο τυρόψωμο δεν ξέρω τι θα φάει το μεσημέρι ο Μιχάλης. Νομίζω συμπληρωμένος. Ωραίο χρώμα, ελκυστικότατη, αφράδη, γεμάτη παντού. πλούσιο τυράκι. Άσε καλά, Λίζα μου. Ευχαριστώ, Λίζα. Της υγεία και μας φτιάχνεις έτσι υπέροχες συνταγές, θα το πω έδεσμα. Παρασκευάσματα, αυτό παρασκευάσμα. Διότι είναι πραγματικά υπέροχο. Είναι μπισκότο, είναι... Δοκιμάστε το, φίλες μου, είναι πανεύκολο και θα σας αρέσει ολόχρονα να το κάνετε. Και θα πάρετε θετικότατα σχόλια, όπως παίρνετε και από τις άλλες μας συνταγές, όπως μας γράφετε, που τα φτιάχνετε και ενθουσιάζετε τους γύρω σας. Πάντως είναι πολύ ωραίο, ειλικρινά. Και είπα να το φτιάξω, φίλες μου, να το κάνετε κι εσείς. Πανεύκολο και χορταστικό. Θέλει πείραμα. Όπως σας το δείξω να το κάνετε, θα έρθει από την πρώτη φορά τέλειο. Αρκεί να δουν οι φίλοι και οι φίλες ολόκληρο το βίντεο προσεκτικά. Πάντα το λέω, Μιχάλη, τούτο. Και να ακολουθήσουν όλες τις οδηγίες με καλά υλικά, θα έχουν εγγυημένη επιτυχία. Ακριβώς. Βλέπω ετοίμασες και για τα γενέθλια της εγγονής μας της Λίζας τα ναι, εδώ είναι το μαντολάτο, φίλες μου, δέστε τι ωραίο που είναι. Και δίπλα μας έφτιαξες και υποβρύχιο γλυκό. Για τους φίλους και τις φίλες. Για να το δούμε. Έτω. Μάλιστα, ωραίο να ωραίο, άσπρο, είναι βανίλια στον το υποβρύχιο. Έτσι να το φάει ο Μιχάλης, φίλες μου, πριν να αρχίσουμε. Έφαγε χτες. Και χτες έφαες. Και μετά θα συνεχίσουμε. Είναι πραγματικά υπέροχο. Υπέροχο, πάρα πολλά ωραία, μυρίζει πολλά ωραία η βανίλια του. Εμείς το υποβρύχιο στην Κύπρο δεν το πολλο σερβίρομαι σαν κεραστικό, αλλά στην Ελλάδα που ήμουν και φοιτήτρια, Μιχάλη, το υποβρύχιο ήταν σε κάθε σπίτι, ήταν να σου προσφέρουν, ιδίως το καλοκαίρι, τώρα το καλοκαιράκι, το υποβρύχιο με μαστίχα, με βανίλια, με διάφορες γεύσεις. Σιγά σιγά διαδίδονται οι συνταγές, άμα είναι κάτι ωραίο το υιοθετούμε και συνεχίζουμε. Και εμπλουτίζουμε την κουζίνα μας, τη ζαχαροπλαστική μας. Ωραία, προχωρούμε με τα υλικά. Εδώ έχω 600 γραμμάρια φαρίνα 0,0. Είναι 4 φλιτζάνια. 4 φλιτζάνια. Είναι αυτό που δεν έχει baking powder. Είναι αυτό για μπισκότα. Και γλυκά, γλυκίσματα. Αλλά δεν έχει διογκωτικό, δεν φουσκώνει μόνο του. Όχι. Είναι δυνατόν αλεύρι, αλλά δεν έχει διογκωτικό. Μπράβο. Άλλα υλικά είναι η μαγιά μου, ένα φακελάκι 11 γραμμάρια. Ένα φακελάκι μαστίχα, ότι έχει τυρί μέσα, είναι ωραία μες στη ζύμη να βάλουμε λίγη μαστίχα. Φέρνει ωραίο, εμένα προσωπικά μου αρέσει πάρα πολύ. Άρα και ένα φακελάκι μαστίχα 5 γραμμάρια. Μαστίχα 5 γραμμάρια, έχω μία κουταλιά ζάχαρη για να βοηθήσω τη μαγιά μου, είναι 20 γραμμάρια. Για γεύση είναι να βάλουμε και 1-2 γραμμάρια αλατάκι. Μισό κουταλάκι. Μισό κουταλάκι, λίγο αλατάκι. Έχουμε
σπορέλαιο έχω 120 γραμμάρια ml. Τα 100 θα τα χρησιμοποιήσω για τη ζύμη μου και θα αφήσω και 2 κουταλιές, θα δείτε πώς θα τις χρησιμοποιήσω. Να προσέχεις πώς να το γύρω, να μην το γύρω ούλο και να θέλω άλλο. Θα ξεχαστώ. Εδώ έχω 150 ml χλιαρό νερό, διότι έχω ζύμη με μαγιά και πρέπει να τη βοηθήσω να φουσκώσει. Δεν θα το πάρει όλο, αλλά εγώ έχω εδώ το χλιαρό μου το νερό, το 150 ml. Επίσης έχω χλιαρό γάλα, ναι, το πλήρες ό,τι γάλα έχουμε σπίτι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Είναι ένα ποτήρι 200 ml. Και τούτο είναι χλιαρό, φίλες μου, όχι να έχω κοχλαστό, διότι θα κάψουμε τη μαγιά. Πρέπει να είναι χλιαρό. Γύρω στους 40 βαθμούς Κελσίου. Να το ανέχετε το χέρι μας, να μην καίτε το χέρι μας, το δάχτυλο μας. Εδώ έχω ένα αυγουλάκι. Ολόκληρο, αλλά στο ένα μπουμπολάκι έβαλα τον κρόκο και στο άλλο μπουμπολάκι είναι το ασπράδι. Τα έχω χωρίσει. Έναν αυγό και το έχεις χωρίσει σε κρόκο και σε ασπράδι. Μπράβο. Και έχω και 2 κουταλιές σουσάμι, 20 γραμμάρια. Θα δούμε όλα πώς θα τα χρησιμοποιήσεις. Στη συνέχεια. Πάμε να φτιάξουμε τη ζύμη λοιπόν. Όχι, έχουμε για το τυρί, αφού εντυρώψω. Ναι. Έχω μια συσκευασία εντριμμένο τυρί. Τυρί μπουλιώνει, είναι 200 γραμμάρια τριμμένο τυρί και θα βάλω και φέτες, φίλες μου, 3-4 φέτες να δω πώς θα το καλύψω τη ζύμη μου. Τούτα να τα φυλάξουμε γιατί έτσι θα τα χρησιμοποιήσω τώρα, φίλες μου. Να μπουν στο ψυγείο. Ελίζα απολαμβάνει ένα κουταλάκι υποβρύχιο. Φανταστικό, φίλες μου. Έτσι να πάρει δυνάμεις. Πάμε τον ωράριστο, έτσι θα φάμε. Ένα κουταλάκι είναι να φάμε, έτσι να τρώμε όλη την ώρα. Πρέπει να προσέχουμε. Είπα τα ειδικά. Μια χαρά. Πάμε. Ωραία. Συνταγές από την Ελίζα για σίγουρη επιτυχία. Προσθέτεις λοιπόν τη μαγιά στο αλεύρι σου. Πάει η μαγιά. 11 γραμμάρια. Πάει η μαγιά. Να βάλω και τη ζάχαρη κοντά. Μάλιστα. Προσθέτεις και τη ζάχαρη, μια κουταλιά. Βάλεις από τώρα τη μαστίχα. Ναι, να μπει. Μαστίχα είπαμε. Μαστίχα. Ένα φακελάκι αλεσμένη μαστίχα. 5 γραμμάρια. Ακατεύω. Προσθέτεις λοιπόν και το λίγο αλατάκι. Ούτε μισό κουταλάκι. Σχεδόν μισό κουταλάκι. Τώρα να μπει το ασπράδι. Χτυπάς το ασπράδι. Αν θέλεις, δεν έχει σημασία. Το λάδι είπαμε να αφήσουμε λίγο, φίλες μου, να μην ξεχάσουμε. 2 κουταλιές. Γύρω στα 20 ml. Ναι, 20 ml, να το θέλουμε. Θα βάλει νερό τώρα. Θα μπει το όχι, να μπει το γαλατάκι. Να πάει όλο το γάλα. Όλο το γάλα και θα αφήσω τελευταίο το νερό. Όσο χρειαστεί. Ακριβώς, όσο. Τούτα τα υλικά μου θέλω να μπούσει. Ναι. Χρειάζομαι τα τούτα για τη ζύμη μου. Το νερό, όσο τραβήξει, είμαστε ok. Τούτα όμως θέλω να τα βάλω. Θέλει να δυναμώσεις τη ζύμη σου. Ακριβώς. Με αυτά τα υλικά. Και το γάλα θέλω να το πάρει και το λάδι θέλω να το πάρει, να γίνει ωραία η ζύμη μου. Και το νεράκι θα το έχω δίπλα όσο χρειαστώ να κάνω μία ζύμη που να μην κολλά στα χέρια μου. Και θα ανοίξεις 2 φύλλα όπως νίκης. Ναι. Μετά όμως θα τα αφήσω να φουσκώσει. Θα πάμε να φέρουμε το καρπουζάκι μας. Να ρίξω λίγο το νερό, το χλιαρό. Δεν παίρνει πολύ νερό. Τα υλικά τα γράφουμε και στους υπότιτλους, τα γράφουμε και στην περιγραφή του βίντεο. Γύρνω λίγο νερό, το ζυμώνω και συνεχίζω. Ζυμώθηκε γρήγορα. Ναι. Και συνταγές που βλέπετε πάλι να είσαστε λίγο επιφυλακτικές. Διότι μπορεί να είναι ένα αυγό σας να είναι πιο μικρό, πιο μεγάλο, κάποιον υγρό να σας φινάρτει πιο πολύ. Έτσι καλύτερα λίγο το νερό. Εννοείς ότι μπορεί να βάλουν λίγο περισσότερο λάδι, μπορεί να βάλουν λίγο περισσότερο γάλα. Ακριβώς, ναι. Οπότε θα πάρει ελαφρώς λιγότερο νερό. Σαν το ασπράδι. Έχει αυγά που έχουν πιο μεγάλο ασπράδι, Μιχάλη. Εμένα είναι ένα μέτριο αυγό, περίπου 60 γραμμάρια κρόκο και ασπράδι. Ενώ συνήθως το ασπράδι 40 γραμμάρια και 20 ο κρόκος. Έτσι πάει. Έτσι είναι. Από ό,τι μελέτησα, ο συνήθως είναι ο κρόκος 20 και το ασπράδι 40. Άρα εννοείς ότι το ασπράδι είναι περίπου διπλάσιο από τον κρόκο. Περίπου, ναι. Έτσι, πόσο τράβηξε, ήταν 150, έμεινα σχεδόν. Έχουν μείνει τα 70. 70, πήραν το μισό περίπου.
πήρε τα 80. Όσο πάρει φίλοι και φίλες. Δεν αγχωνούμαστε για το νεράκι. Όχι, αλλά τα άλλα θέλω να μπούσει. Να μπει λίγο λαδάκι στη λεκανίτσα μου. Από τα 20 ml που άφησες. Ακριβώς. Τη βάλω μέσα. Και το υπόλοιπο να ρίξω ακόμα λίγο από πάνω. Γι' αυτό που γυαλίζει το τυρόψωμο. Όχι, που γυαλίζει είναι το αυγό μου το γυαλίζει. Είναι το αυγό μου μας το γυαλίζει. Ο κρόκος. Το βερνίκομα όπως λέω εγώ. Ακριβώς, είναι το βερνίκομα. Αλλά εγώ ποτέ θέλω να βάλω κρόκο μόνο να λύφω τις ζύμες μου ή ό,τι πίτα κάνω. Σκουραίνει πολλά. Ακριβώς, πρέπει να το αναμίξεις με λίγο ή θα το βάλεις ολόκληρο το αυγό να σπράδει και κρόκο ή να βάλεις λίγο γάλα. Όπως να βάλω εγώ σε τον κρόκο, να βάλω ένα-δυο κουταλιές γάλα για να το αλείψω. Νομίζω είναι εντάξει. Άρα έβαλες τις 2 κουταλιές φορέλαιον τώρα. Σχεδόν έβαλα τες. Είδα όμως ότι είναι εντάξει. Έμεινε μισή κουταλιά. Έμεινε μισή, δεν πειράζει. Αν το αλείψουμε ως πάνω, να το πάρει. Να είναι και λεκάνη μας, να είναι και τούτο, πήρεν του, μια χαρά. Τα τυριά είναι στο ψυγείο. Βέβαια, δεν τα αφήνουμε έξω, καλοκαιράκι φίλες μου, μπήκε Ιούνιος. Δεν υπάρχει λόγος να μείνουν τα τυριά έξω. Μιχάλη μου, εγώ τα τυριά έβγαλα τα έξω, γιατί πρέπει να τα δείξω. Και βλέπεις, δεν τα βγάλα ούτε από τις συσκευασίες τους. Και την ώρα μόνο να τα χρησιμοποιήσω, ανεβίλες μου, το πλαστικό μας το καπελάκι, να μπει. Άρα τώρα θα την αφήσουμε μέχρι να φουσκώσει. Να φουσκώσει και χρησιμοποιήσουμε. Ο χρόνος εξαρτάται από την εποχή, από τη θερμοκρασία του χώρου. Βεβαίως, τώρα είναι καλοκαίρι, φουσκώνει πιο εύκολα. Το χειμώνα θα μας πάρει πιο πολύ νόημα. Να το σκεπάσουμε με μια πετσετούλα να το βοηθήσουμε. Ναι. Να φουσκώσει και να το χρησιμοποιήσουμε. Αλλά δεν χρειάζεται να ζεστάνουμε λίγο το φούρνο όπως κάνουμε το χειμώνα. Όχι, τώρα το καλοκαίρι ήδη εμείς το δρώνουμε. Ναι. Ωραία, έτσι να κάνεις ατομικές δόσεις μέσα σε σφινάκια. Όμορφο. Σιγεία. Περιμένω. Ωραίο το υποβρύχιο και λίγο νεράκι. Μεγάλη επιτυχία. Και μέσα σε τούτα τα μικρά τα μπολάκια να μπει. Πάρεις έτσι πλαστικά σφινάκια και να τους βάλεις ένα κουταλάκι στο καθένα και άμα έχει εκδήλωση μέσα στο δίσκο να σερβίρονται όπως σερβίρονται τα σφινάκια. Μα θέλει και νεράκι. Συνεχίζουμε. Συνεχίζουμε. Μετά από 1,5 ώρα. 1,5 ώρα. Έχει φουσκώσει η ζύμη σου. Δεν Μιχαλή. Ναι, έχει φουσκώσει αρκετά. Θα τη χωρίσω στα 2. Δεν τα ωραία ζύμη έγινε. Περίπου να είναι ίσα ίσα. 2 ίσα μέρη. Είναι ωραία. Όχι, μυρίζει μαστίχα. Θα την κάνουν παλίτσες. Έχει ωραία ζύμη. Και τώρα είναι το λεγόμενο φτιάρτισμα, όπως έλεγαν στην Κύπρο. Θα την αφήσω ένα δεκάλεπτο και θα συνεχίσω, φίλες μου. Ένα δεκάλεπτο και θα συνεχίσουμε τελική ευθεία, και φούρνο. Άρα έβαλες και περίπου 20 ml γάλα. Γάλα. Άναψες το φούρνο. Ναι. Στους 180 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Στον αέρα. Δεν ξέρω αν θα πιάσει τη διάμετρο. Ναι. Η πίτα μας έχει διάμετρο περίπου 30 εκατοστά. Ναι. Και θα πάει στο ταψί. Ναι. Έβαλες άλλον ειδικό. Ναι, δεν είναι μιας χρυσής. Τώρα θα βάλω τα τυριά. Αλλά πρώτα θα βάλεις μερικές φέτες. Για να γεμάτο, ωραίο μέσα. Θέλεις τον αμπλούσιο. Πλούσιο. Μέχρι την άκρια. Ναι, γιατί να κλείσει δάμε. Θα μπει τέλεια μέχρι την άκρια, γιατί θα το κλείσω κιόλας με τα χέρια μου. Φοβάσαι ότι να βγει έξω αν το... Όχι, έτσι, να μπορείς να δεις πώς θα την κλείσω γύρω-γύρω. Οπότε τώρα να το κόψεις. Να μπει και από εδώ, να μπει παντού. Έβαλες συνολικά 4 φέτες και τώρα Να μπει και τούτο. βάλεις και τριμμένο τυρί που όταν ζεσταθεί λιώνει. Βέβαια. Να μπλούσια. Να το βάλεις όλο.
το βάλω όλο. Είναι 200 γραμμάρια τριμμένο τυρί. Πάει, τούτο είναι ένα όλο. Άρα θα μας κάνεις πλούσιο τυρόψωμο. Βέβαια. Έχει ελαστικότητα. Η ζύμη για τυρόψωμο. Πολλά ωραία. Να έχει αρκετό μέσα παντός. Φίλες μου, θέλετε να βάλετε πιο λίγο, μπορείτε να αρκεστείτε μόνο στο τριμμένο. Ανοίγουμε και την δεύτερη πίτα. Στο ίδιο μέγεθος. Τούτο είναι ένα λίγο πιο... ελαφρώς πιο μεγάλο. Θέλει για να το καλύψει. Να προσπαθήσουμε για να καλυφθεί. Πάει, φίλες μου, Και... να κάτσει που πάνω στο άλλο. Και θα το κλείσουμε όμορφα. Γύρω-γύρω. Γύρω-γύρω όπως κάνουμε τις κολοκοτές. Έχω συνταγή με κολοκοτές, είναι εποχή τους βέβαια τώρα. Με υπομονή για να γίνονται όμορφες οι δουλειές μας. Ούλα έχουν την τέχνη τους, Μιχαλή μου. Έκλεισε το τυρόψωμο μας. Ο φούρνος έχει ζεσταθεί στους 180 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Θα δυσκολευτώ όμως μες τούτο, ρε Μιχαλή μου. Θα το πλάνουμε την λαδόβολα μπας στο καύζο και μετά θα πάει πίσω πάλι. Έτσι κάνω. Και θέλει να το ομορφήσεις τώρα. Βέβαια. Τώρα είναι η ομορφιά τώρα. Τώρα θα του κάνω τις ρίγες, τις όμορφες. Φκίκασε. Τώρα να κάνω και έτσι. Να σταυρώσω. Βέβαια, να τα σταυρώσω. Θα γίνουν όμορφα σταυρωτά. Για να γίνουν τα τετραγωνάκια τούτα. Ναι. Α, και να τα λείψεις και με αυγό με σουσάμι. Βέβαια, περίμενε. Βιάζεσαι. Βιάζεσαι. Έκαμε τα. Εντάξει, Λίζα, μεν τα. Όχι, θέλει τα. Δεν αγχώνεσαι. Συνεχίζει η Λίζα να κάνει πιο έντονα τα σχήματα και θα πάει στο ταψί τώρα. Πάει ταψί, έτσι όμορφο. Δώσ' μου το πράγμα μου, αφού που δάμε. Κρατά μου το έτσι ένα λεπτούι. Το μεταφέρω στο... Μια χαρά μεταφέρω. Ωραία. Πάει στο φούρνο. Ξέχασες το βερνίκωμα. Να ρίξεις μέσα το σουσάμι στο αυγό και να το χτυπήσεις. Όχι. Εδώ. Προσθέτεις και τις 2 κουταλιές γάλα. Όσο πάρει, φίλες μου, θα πάρουν και πάρα πολύ. Σκουρίνει πολύ στο Ακριβώς. ψήσιμο. Ούτε μια κουταλιά δεν είναι βάλα. Εντάξει. Το αλείψουμε. Να είμαστε προς το τέλος. Είπαμε να μην βιαζόμαστε. Ό,τι πει ο Μιχαλής μου. Για να μην λερώνουμε κιόλας. Το Ακριβώς. άλλουσα να μην πετάγονται. Το τον προσέχω το. Αλλά άμα μια του καίσε προς το τέλος, βιάζεσαι να δεις το αποτέλεσμα. Παρόλο που το ξέρεις, θέλω να ξύσελεις υπόψω. Τον θέλω να φαίνεται καμένο, πρέπει να φύγω σάμε. Το σκοπίσω. Δεν πρέπει να σκοπιστεί σάμε, γιατί να κάνει να φαίνεται καμένο. Ωραία. Εφία μου. Δεν πρέπει να φύγει με αυγό. Εγώ το μαζεύεις. Ναι. Δηλαδή θα... Να φαίνεται γύρω-γύρω. Μέχρι να ψηθεί το τυρόψωμο θα καεί το αυγό, να. Ναι, να καθαρίσει. Και ώρα για σουσάμι. Ένα λεπτό, Μιχαλάκι μου. Τώρα για σουσάμι. Ώρα για σουσάμι, λοιπόν. Εγώ βάλα 2 κουταλιές, αν θέλετε. Τούτον είναι σουσάμι έτσι όπως το αγοράζουμε. Ακριβώς, όπως το αγοράζω. Δεν του έκαμε κανένα βράσιμο, δεν χρειάζεται. Τίποτε. Όπως το αγόρασα, θα το χρησιμοποιήσω το σουσάμι τούτο. Περίπου μια κουταλιά, 10 γραμμάρια. Είναι ωραίο το σουσάμι, είναι ωφέλιμο. Και ομορφίζει και εμπλουτίζει το ψωμί μας. Και το τυρόψωμο για ιδιαίτερη γεύση. Ωραίο. Πολλά ωραίο. Πάμε. Πάει στο φούρνο. Ένα λεπτούι. Ώρα καλή και ώρα χρυσή, φουρνίζομαι. Ωραία. Στη μέση του φούρνου. Στη μέση του φούρνου. Η ώρα είναι περίπου 1 μετά το μεσημέρι. Να είναι έτοιμος που να έρθουν τα παιδιά, να είναι έτοιμο και το τυρόψωμο. Θέλει περίπου. Σύνορα. Έχει μυρίσει το σπίτι τυρόψωμο. Το χαμηλώσουμε στους 170. Να πάει σιγά σιγά στους 160. Να το γυρίσω κιόλας σε ένα λεπτό. Ναι, τι θα κάνεις. Θα με γυρίσεις.
με το χαρτί ψησίματος. Που τον Είναι σαν να γύρισε αυτό το ταψί. Ακριβώς. Τούτα τα χαρτιά έντια μιας χρήσης. Μπορεί να τα ξαναχρησιμοποιήσεις. Και θα πάει... 150. Θέλετε να το χαμηλώσουμε 150. Ναι, είμαστε προς το τέλος. Και αμέ είναι 150. Να μείνει ωραίο το χρώμα του έτσι ξαθό. Πάω κάτω να δω το φραγιόν αυτό. Τώρα είναι 150. Δηλαδή είμαστε 1/4 μετά. Θέλει πολύ ώρα. 15 λεπτά μετά που μπήκε στο φούρνο. Μετά από 15 λεπτά στο φούρνο, δείτε τι ωραίο χρώμα έχει πάρει. Είχαμε ξεκινήσει με 180 βαθμούς Κελσίου και μόλις άρχισε να παίρνει χρώμα, χαμηλώσαμε τη θερμοκρασία σταδιακά και φτάσαμε στους 150 τώρα. Μετά από 15 λεπτά συνεχίζουμε το ψήσιμο στους 150 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Σε 25 λεπτά, φίλοι και φίλες, έχουμε έτοιμο τυρόψωμο. Τώρα το δούμε και από Μοσχομυριστό. κάτω. Να το δούμε και από κάτω. Τέλειο. Αυτό βγαίνει. Βάλεις. Να το βγάλουμε. Στο φούρνο. Είναι ζεστούιν και γεμάτον τυρί. Ναι. Να πιθάνω. Το σκομυρίζει. Κόψε το να δούμε. Φωτογραφία. Και φωτογραφία. Περίμενε ένα λεπτό. Φώτα. Τα φώτα. Φώτα, έβαψε. Ώρα. Ώρα καλή και ώρα χρυσή. Να κόψουμε το τυρόψωμο μας. Να το δούμε και εσωτερικά. Α, Μιχάλη, Και Μιχάλη, από έλα. κάτω. Μιχάλη, έλα, έλα. Είναι πίτσα. Έλα, έλα. Α, πάμε, δε. Πρέπει φωτογραφία τούτο. Έλα, βγάλει μια φωτογραφία. Βγάλει μια φωτογραφία έτσι. Να μην βάλουμε στο πιάτο σου, να κόψω το από ποδά. Ακριβώς να μπορώ στο πιάω. Και βοήθα με το μαχαίρι. Ωραία, τυρκά μέσα. Κάμε στο πλούσιο πολλά. Μα, εντάξει. Σήκω το ίσο πάνω. Ένα λεπτό, και το Να τυρί. σταθεί. Στήσε το όλοι. Από κάτω. Ναι, να κάτσει. Έτω. Τι ωραία που ψήθηκε από κάτω. Άτε να φανεί έτω σαν τυρκά. Καλά, ακόμα μια φωτογραφία. Μακριά. Δείχνουμε σε άλλο βίντεο πως ψήνουμε το σολομό στο φούρνο. Μπισκότο. Τώρα έτσι ζεστούιν τρώεται μόνο του. Ναι. Αλλά και κρύο. Ο έγκονός μας ο Μιχάλης δεν αφήνει ψίχουλο να τι πέσει ωραίο. κάτω. Μιχάλη, μαντά μου γίνεται. Λίζα μου, Τι γίνεται. εγώ θα χορτάσω πλήρως, ήδη σχεδόν είμαι χορτάτος, αλλά προτιμώ έτσι ζεστό που είναι το τυρόψωμο μας, προτιμώ για μεσημεριανό να απολαύσω αυτόν το υπέροχο τυρόψωμο μαζί με καρπουζάκι και πεπόνι, είναι ωραίο, και το σολομό να τρώνε τα παιδιά ή τρώμε αύριο. Ό,τι επιθυμείς. Σημαίνει ότι είναι πολύ ωραίο. Είναι πολύ ωραίο, φανταστικό. Με τα αρωματικά που του έβαλες. Η μαστίχα μέσα στη ζύμη, εγώ πιστεύω όταν έχει τυρί, διά μια ιδιαίτερη γεύση. Μέσα στη ζύμη. Ενώ πως τις φλαούνες που βάζομαι, έχω ωραίες φανταστικές φλαούνες φίλες μου, διαφόρων ειδών. Μιχάλη δε, τι πράγμα. Μαγεία.